Καλησπέρα σας. Στο νέο βιβλίο «Ιστορία της Δυτικής Ουκρανίας, η διαμάχη για τη Γαλλική Αβολνία και οι συνέπειες στην Εκκλησία της Ρους, 9ος-15ος αιώνας, πηγαίνουμε πίσω στις απαρχές της Ουκρανικής κρίσης. Για να κατανοήσουμε πραγματικά μια σειρά από ζητήματα όπως η εθνική, θρησκευτική και πολιτιστική διαφοροποίηση της Ουκρανίας από τη Ρωσία, η Ουνία, η ένωση της Ορθόδοξης με τη Ρωμακαθολική Εκκλησία και βέβαια το ζήτημα της διάσπασης της Εκκλησίας της Ρους, της αρχαίας ενιαίας Εκκλησίας της Ρους, της Μητρόπολης Κιέβου. Όλα αυτά ξεκινούν τον 9ο αιώνα στα εδάφη της Δυτικής Ουκρανίας ή αλλιώς εδάφη Τσέρβεν, Λευκής Κροατίας. Και επομένως η κατανόησή τους είναι απαραίτητη για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε και τα σημερινά αίτια της Ουκρανικής κρίσης. Δημήτρης Γαϊτάνης, το βιβλίο κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Γρηγόρη. Σας ευχαριστώ.